σου έχει λείψει, Μαρία, που δεν έχεις κάνει ένα παιδί? Εγκληματικό. Γνωρίζω ότι σε πολύ μικρή ηλικία που έχεις παντρευτεί με τον άλλο θρύλο τότε, το Βαγγέλη το Σιλινό, ένα φοβερό ζευγάρι ήταν. Το έχεις πει σε συνέντευξη, γι' αυτό το λέω τώρα, ότι είχατε κάνει παιδιά τα οποία τα έχεις χάσει. Ναι, όχι επί τούτου. Δηλαδή, επί τούτου. Είναι δυνατόν 16-17, ας πούμε. Παντρεύτηκες 16 χρονών, έτσι. Ναι. Και χώρισες 18. Κοίταξε, γιατί ο Σιλινός ήθελε να με κάνει παρτενέρ του, που με έκανε πολύ νωρίς, αλλά με τον όρο να παντρευτούμε. Παντρευτήκατε. Ήταν άγριο. Τι παντρευτήκαμε, ξεπαντρευτήκαμε πολύ γρήγορα. Παρτενέρ στο χορό. Στο χορό, ναι, βέβαια. Στο χορό, αλλά και στη ζωή. Που εν τέλει δεν ταιριάζαμε, δεν το θέλαμε, δεν το ήθελα, δεν το θέλανε ούτε οι γονείς μας. Είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι, μεγαλώσαμε αλλιώς, δεν είχαμε τα ίδια, πιστεύω, τις ίδιες αντιλήψεις. Εκεί που πιστεύαμε και απογειωνόμαστε εντελώς ήταν ότι το χορεύαμε. Μόνο του στο χορό. Ναι, και κάναμε πολλά πράγματα με το Βαγγελάκι, αλλά έγινε και αυτό. Και πώς δεν έκατσε να κάνεις ένα παιδί? 4 εκτρώσεις και μία αποβολή. 4 εκτρώσεις Και μία αποβολή ως παιδί. Που τότε στα χρόνια μας οι εκτρώσεις γινόντουσαν και χράτς-κρούτς. Δύσκολα τότε, βέβαια. Θα μπορούσα να δύσκολο. Με έβριζε ο γιατρός, μικρά παιδιά πάνε. Και μετά πώς δεν έκατσε να κάνεις ένα παιδί, ρε παιδί μου? Έκατσα. Αρκετά χρόνια πριν αρρωστήσει ο Φρέντι με εξωσωματική. Το προσπαθήσαμε. Το προσπαθήσαμε και μου λέει: εγώ έχω την Ναταλία. Δεν θέλω άλλο παιδί. Είχε την Ναταλία, βέβαια. Ναι, δεν θέλω άλλο παιδί. Αλλά για σένα, παπάκι. Έτσι με έλεγε, παπάκι. Το επικοριστικό της Μαρίας είναι παπάκι. Μην γελάσεις. Δεν γελάω καθόλου. Το έχω ακούσει. Είναι πολύ γλυκό. Πολύ. Να σου πω κάτι. Αισθάνομαι ότι εγώ ζηλεύω πραγματικά. Αισθάνομαι ότι τέτοιο έρωτα που έχεις εσύ με το Φρέντι είναι σπάνιο να δεις. Πρέπει να λέω και ευχαριστώ έτσι, γιατί όλο γκρινιάζω, Ναι, δηλαδή να σου πω κάτι. Δεν είναι, άνθρωποι ζουν και πεθαίνουν και δεν έχουν βιώσει τέτοιο έρωτα που βίωσε εσύ με έναν πολύ σημαντικό άνθρωπο, το Φρέντι. Και ήταν δηλαδή αμοιβαίο, δεν ήταν μόνο δικό σου. Ήσασταν πάρα από 20. Και πώς είχατε γνωριστεί? Σε μία εκπομπή. Με θαύμαζε σε χορεύτρια, ήθελε πολύ να με γνωρίσει. Εσύ τι χώρους χόρευες τότε? Δηλαδή, εγώ τώρα μου έρχονται αποσπάσματα από ελληνικές ταινίες. Με το Σιλινό. Μου είχε κάνει εκπομπή στη Μακεδονία και τα ξέρεις, μου είχες παρουσιάσει ένα κομμάτι από αυτά. Χορεύαμε και κλασικό και μοντέρνο με το Σιλινό. Ωραίο ζευγάρι. Και ήταν σε μια εκπομπή, εσύ εκεί ήσασταν καλεσμένοι και οι δύο. Σιλινό, θα σου εξηγήσω. Εγώ σπούδαζα χορό στη Ραλουμάνου. Και είπε, αυτό το μικρό που ήμουν 9 ετών, θα το αφήσω να μεγαλώσει λίγο και θα το παντρευτώ. Θα το κάνω και παρτενέρ μου. Από 9 χρονών σου είχε δει. Βέβαια. Ναι. Φοβερό. Και έγινε αυτό, αλλά δεν ήθελα να κάνω. Εγώ ερωτευμένη ήμουν με το Σιλινό. Δεν μπορούσες να μην ερωτευτείς το Σιλινό. Ήταν ο νουρέγευτη της Ελλάδας. Ήταν ωραίος άντρας και ωραίος άντρας, ωραίος χορευτής, γοητευτικός, έξυπνος, μπούρου, ένα σωρό πράγματα, αλλά δεν είμαστε. Με τον Φρέντι, εγώ λέω πώς γνωριστήκατε. Με τον Φρέντι Φεουλά. Με τον Φρέντι έψαχνε να βρει τρόπο να με γνωρίσει. Και έκανε τα κρυάρια, τα ζώδια, στα τελευταία αλατοπίπερα. Καλούσε και εμένα και την Ναταλία, γιατί μας θεωρούσε τηλεοπτικά πρόσωπα, ότι λάμπαμε, ότι λέγαμε, γράφαμε τέλος πάντων. Και μας καλούσε. Και βρίσκει τι ζώδιο είμαι, κρυάρι, και καλεί μερικά κρυάρια ηθοποιούς και εμένα. Και έτσι με γνώρισε. Και δεν μπορούσες βέβαια να αντισταθείς σε ένα Γερμανό.